Λοιπόν, και από την Αθήνα θα πάμε τώρα στο Ρέθυμνο, καθώς κάθε θέμα το οποίο σχετίζεται με θάλασσα δημιουργεί, αλήθεια είναι, όμορφα συναισθήματα. Και αν σε αυτό το θέμα έχουμε και ανθρώπους με ιδιαίτερες ευαισθησίες, τόσο το καλύτερο. Λοιπόν, βλέπω την κυρία Αλιώνα Μέσκοβα. Καλησπέρα σας. Πολύ καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Καλά εσείς. Σύλλογος Αρχέλων για την προστασία της θαλάσσιας χελώνας. Σωστά. Σε παραλία του Πλατανιά βρίσκεστε. Βεβαίως. Η διαδικασία εκόλαψης αυγών... Βρισκόμαστε εδώ πέρα, ναι, σε μία από τις παραλίες του Ρεθύμνου. Και κατεύθυνσης προς τη θάλασσα για τις χελώνες καρέτα-καρέτα. Βρίσκεται σε εξέλιξη? Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο δεύτερο μέρος της αναπαραγωγής της καρέτα-καρέτα. Ουσιαστικά το πρώτο σκέλος είναι όταν βγαίνουν οι χελώνες και κάνουν τις φωλιές στις παραλίες. Και το δεύτερο πλέον όταν βγαίνουν τα μικρά και πηγαίνουν στη θάλασσα. Αυτή τη στιγμή από τις 204 φωλιές μας έχουν μείνει λίγες παραπάνω από τις 30. Και ακολουθούμε συγκεκριμένες διαδικασίες για την προστασία τους. Και μία από αυτές είναι να τις ανοίγουμε στο τέλος της ζωής τους πλέον και να συλλέγουμε συγκεκριμένα δεδομένα. Οπότε ακόμη βρισκόμαστε προς το τέλος της περίοδου εκόλαψης. Αλιώνα, και έχουμε αρκετή δουλειά μπροστά μας. Για να μας βάλεις λίγο στο κλίμα αυτή τη στιγμή, ναι, ποια είναι η διαδικασία την οποία παρακολουθούμε? Αυτή τη στιγμή, αρχικά είμαι εδώ πέρα με την Μαρίνα, η οποία είναι η υπεύθυνη του πεδίου, η υπεύθυνη για τις φωλιές και τις παραλίες του Ρεθύμνου. Καλησπέρα σας. Ουσιαστικά, αυτή η διαδικασία είναι μία από τις πολλές τις οποίες κάνουν οι εθελοντές μας καθημερινά. Είναι η εξκαφή της φωλιάς. Μετά από 2 μήνες που τα αυγά έχουν παραμείνει μέσα στην άμμο και 10 μέρες που τα αφήνουμε για να βγούνε, τους δίνουμε περιθώριο δηλαδή για να βγούνε όλα τα χελώνα και να πάνε προς τη θάλασσα, ανοίγουμε τη φωλιά και ουσιαστικά μετράμε το σύνολο των αυγών, μετράμε την επιτυχία του, πόσα έχουν βγει, πόσα δεν έχουν βγει και εξαρτάται από πολλούς παράγοντες το πώς θα καταλήξει να είναι μια φωλιά. Αυτή τη στιγμή, στην συγκεκριμένη φωλιά που βλέπουμε, αριστερά σου, έχεις στεφθεί με επιτυχία η όλη διαδικασία? Ποιο είναι το συμπέρασμα το οποίο προκύπτει? Αυτή τη στιγμή η αλήθεια είναι ότι ακόμη είμαστε σε διαδικασία εξκαφής, οπότε δεν έχουν βγει όλα τα αυγά. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε ότι η φωλιά έχει εν μέρη εκολλαφτεί. Τα αυγά χωρίζονται συνήθως σε αυτά που έχουν σκάσει και σε αυτά που δεν έχουν εκολλαφτεί. Τα πρώτα που βλέπουμε στη μέση είναι αυτά που δεν έχουν εκολλαφτεί για κάποιους λόγους. Μπορεί να είναι η παλίρια, μπορεί να είναι κάποια βακτήρια, κάποιες γενετικές τροποποιήσεις. Και τα υπόλοιπα είναι αυτά που έχουν βγει και πετυχημένα πιθανόν να έχουν φτάσει στη θάλασσα. Ουσιαστικά αυτή η φωλιά, όπως το βλέπω, δεν είναι πάρα πολύ πετυχημένη. Παρ' όλα αυτά, ένα ποσοστό της έχει βγει στη θάλασσα. Γενικότερα, είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας να βρισκόμαστε εδώ και να μπορούμε να συλλέγουμε αυτά τα δεδομένα για να δούμε πώς εξελίσσεται η κάθε φωλιά, διότι κάθε φωλιά είναι διαφορετική προφανώς. Αλιώνα, έχεις εικόνα πόσα χελωνάκια, ναι, έχεις εικόνα πόσα χελωνάκια βρήκαν το δρόμο φέτος και έφεραν και το χαμόγελο στα χείλη σας? Φέτος η αλήθεια είναι πως δεν έχουμε πλήρη εικόνα ακόμη, διότι όπως σας είπα είμαστε ακόμη σε διαδικασία εξκαφών, οπότε δεν έχουμε εικόνα από όλα τα χελωνάκια. Έχουμε όμως έναν αριθμό ο οποίος είναι πάνω από 6.000 φωλιές φέτος. Είναι ανέλπιστα μεγάλος ο αριθμός των φωλιών από το τέλος της περίοδου. Αυτή την περίοδο, και δεν ξέρω και αν η πανδημία έπαιξε ρόλο σε αυτό.
Η αλήθεια είναι ότι οι φωλιές είχαν μια αύξηση φέτος γενικότερα και στην Ελλάδα, αλλά όπως έχει πει, έχει βγάλει ο Αρχέλων και στις άλλες χώρες της Μεσογείου. Παρ' όλα αυτά, η πανδημία δεν έχει σε καμία περίπτωση να κάνει με την αύξηση αυτή, διότι η αναπαραγωγή της χελώνας ξεκινάει από πολύ νωρίτερα και η πανδημία δεν έχει παίξει κάποιο ρόλο στην αύξηση αυτή. Σας το ανέφερα διότι και ο ανθρώπινος παράγοντας, είναι καθοριστικός και γνωρίζουμε ότι τα εμπόδια τα οποία βάζει ο άνθρωπος στην αναπαραγωγή και στην θετική εξέλιξη της όλης διαδικασίας είναι πάρα πολλά. Γι' αυτό στάθηκα στην πανδημία και στον περιορισμό των μετακινήσεων και της παρουσίας των πολιτών στις θάλασσες. Βέβαιως, η αλήθεια είναι ότι ιδιαίτερα στην Κρήτη, η οποία είναι μια περιοχή που επηρεάζεται απίστευτα πολύ και θα έλεγα κυρίως όσο αφορά τις χελώνες από την ανθρώπινη δραστηριότητα πάνω στις παραλίες, αρχικά υπάρχει διάβρωση και δεύτερον μεγάλη περαστικότητα και μεγάλη κάλυψη από τις επιχειρήσεις που μειώνει σημαντικά το χώρο για την νεωτοικία των χελωνών. Παρ' όλα αυτά, η επίδραση της απειλής των ανθρώπων μπορεί να υπήρξε, αλλά να μην είναι αισθητή. Δηλαδή, δεν θα καθόριζε τον αριθμό των χελωνών που θα ήρθε να κάνει φωλιές εδώ. Είναι ένας άσχετος παράγοντας. Μπορεί να στράφηκαν λιγότερες φωλιές φέτος. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν και άλλοι παράγοντες, όπως ο καιρός που μπορεί να επηρέασε αυτή τη συγκεκριμένη φωλιά. Αλιώνα, με τις βροχές προηγούμενες. Να σε ευχαριστήσω πολύ. Ναι. Ευχαριστώ για την ενημέρωση και εύχομαι το όλο εγχείρημα να στεφθεί με επιτυχία. Έχετε πολλή δουλειά ακόμα. Εδώ είμαστε προκειμένου να προβάλλουμε τις δράσεις σας. Να σε ευχαριστήσω πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εμείς. Ελπίζω όλοι να ενημερώνονται και να παίρνουν Βέβαια. Τη σωστή επικαιρότητα. Με το όμορφο μπακ από πίσω, με τη θάλασσα και το γαλάζιο. Από την θάλασσα του Πλατανιά στα Χανιά. Βεβαίως. Και από τα Χανιά και από είναι τον. Είναι απίστευτη περιοχή. Βέβαια. Λοιπόν, πάμε τώρα στο Ροδάγινο. Και από τη Μεσαρά που έχουμε project.